Γεια σε όλους. Είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα γιατί έχουμε για δεύτερη φορά κοντά μας την κυρία Σύση Τσουβελακίδου, τη διατροφολόγο μας. Αρκετοί από εσάς που έχετε υποβληθεί σε κάποια χειρουργική επέμβαση, έχετε λάβει ήδη τα ευεργετικά ωφέλη της μεταγχειρητικής διατροφής που έχει επιμεληθεί η ίδια. Σήμερα όμως θα μιλήσουμε για κάτι εντελώς διαφορετικό, θα μιλήσουμε για το δείκτη μάζας σώματος και πώς αυτό σχετίζεται με τις διαταραχές αναπνοής στον ύπνο, το οροχαλιτό δηλαδή και την υπνική άπνοια. Γεια σας και από μένα, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι ξανά εδώ μαζί με την κυρία Κατσούλη για να μιλήσουμε για ένα τόσο σημαντικό θέμα όπως είναι ο δείκτης μάζας σώματος και η υπνική άπνοια. Τι είναι αλήθεια ο δείκτης μάζας σώματος και πώς τον υπολογίζουμε? Είναι ένας τύπος ο οποίος υπολογίζεται από το βάρος δια το ύψος του τετράγωνο και μας δίνει κάποιες τιμές όπου μας κατατάσσει αν έχουμε φυσιολογικό βάρος, αν έχουμε κάποια υπερβαρότητα, είμαστε σε κάποιο βαθμό παχυσαρκίας. Υπάρχουν κάποια κριτήρια σχετικά με το βάρος που συνδέονται με την υπνική άπνοια και το οροχαλιτό? Φυσικά και υπάρχουν, όπως είναι ένας δείκτης μάζας σώματος πάνω από 30. Επίσης, μια περιφέρεια μέση στους άντρες στα 102 εκατοστά και στις γυναίκες αντίστοιχα στα 88 εκατοστά. Και τέλος, 40 εκατοστά η περίμετρος του λαιμού. Μάλιστα.